Οι Ρωμαίοι доέρθαν στη Ρωσία στο τέλος του περασμένου αιώνα εταγωτεύταν σ' όλον την Ελλάδα. Εγούρεψαν τη ζωή των κάθε εις όπως επόρεσαν και όπου επόρεσαν. Αλλά τα πρώτα χρόνια όλοι επούλναν τα πράγματα το έγκανα στη Ρωσία. Επούλναν τα στα μπαζάρια στα διάφορα μέρη της Ελλάδας. Κάθε ημέρα τα λάδασα των ζουπ φορτωμένα εμέτραναν εκατοντάδες χιλιόμετρα ας έναν άκραν της Ελλάδας σ' άλλο. Κάποτε όντε σε παίρναν μακρά, ας το σπίτι εκπάσκουταν από το βράδυ. Έρχονταν στη λαϊκή και κράτναν το μέρος, το πρωί ενωρίς να στρώνε τα πράγματα του και δουλεύνε. Στα μπαζάρια εγνωριμιάουταν, εκαλάτσευαν, επίναν φιλίας. Άρα έτσι εγνωριμιάγαν ο Πάντζον, ο Παναγιώτης, ο Παύλων και ο Ιωρίκας. Όλοι έζηναν στην Αθήνα, σουμά ο ένας στον άλλον. Οντάμαν επέρναν στα μπαζάρια, αλλά και τα εξέργατα όντε σκύχαν δουλείαν, εκάθοταν οντάμαν σε έναν καφενείο, έπαιναν απέναν ποτηρόπων και έλεγαν κάθε είστε κοινού, για τη δουλεία, για το σπίτι αν το θα χτίζνε και πολλά άλλα. Έναν ημέρα στο τέλος στην μπαζαρή, όντε σε σέρευαν τα πράγματα, ο Παναγιώτης είπε: «Κάτι έξα παιδεία, λέγνε πως το κράτος θα εφτάει μας βοήθεια, λέγνε για ο σπίτι θα δίνει μας, για οικόπεδα και χρήματα να χτίζουμε μοναχή το σπίτι μου». «Ναι», είπε να τον ο Ιωρίκας, «άνοιξον τη βούρας και ανάμνονα στον αέρ κάκαλα. Ατσάπα, πού εν τα χούλης, όντες ακούσα ήκα παραστράγκαλα. Την ανάγκησες το κράτος. Έναν ταμπέλα νεκρέμασαν απάνεμουν Ρωσοπόντιος και μετά το εξόφλησαν». «Καμία μεναμέν στα έτοιμα», είπε ο Πάντζον, «μόνον σα σέρες να κυβερνεύκεσαι. Ίντεν εφτάς με τα σέρες ατά απομένεσαι. Εμέν άλλα βασανίζνεμε». «Καλά», είπε ο Ιωρίκας για την ταμπέλα. «Εγώ όντες ακούω ατό το Ρώσος είσαι, κάπως τσουμπίζει καρδία μου. Πάω να σπάνω ασυχολήν. 70 χρόνια τη μετέρ με τα φυλακάς και τα εξορίας εκράτναν τα ελληνικά διαβατήρια για να έρχομαι εμείς στην Ελλάδα και να ακούμε ότι είμαι Ρουσάντ. Ατό εγώ και μπορώ να σειρατώ, ούτε ένα εγρικόγατο επορώ. Γραμματισμένα ανθρώπ και ξέρνε απλά πράγματα». Ο Παύλων ούσα τώρα που καίνιξε το στόμα να τκεβάσταξε: «Παιδεία, εμείς ο σήμερα στο σπίτι θα πάμε?» Ο Ιωρίκας εγέλασε: «Όχι, κι θα πάμε. Κάτι θα λέγω σας παιδεία, απαδακές μακρά κεν το άγαλμαν τη βασιλεία Λεωνίδα. Όπως πάμε, ασυστράταν φαίνεται. Πάμε τερούματο, να κάθουμε σπαϊκικά, ο λίγον τι δεν κυπαθάνουμε». Εσέρεψαν τα πράγματα, εφόρτωσαν τα σαλάδασα του και χπάσταν. Ο Ιωρίκας εμπροστά και άλλ από πίσω. Όντες είδαν γαρσία του το άγαλμαν τη Λεωνίδα, σταμάτησαν τα αυτοκίνητα στην άκραν της στράτας και πήγανε σούμωσαν το. Κάμποσα λεπτά αμίλετα με θαυμασμόν ετέρνανα το και πεκεί έστρωσαν αυκάκικά απάν στο χώμαν έναν τσερτσάφ, εθέκανα πάνε έναν μπουκάλ βότκαν, κάμποσα αγγουρόπα, ντομάτας και ο λίγον ψωμίν. Ο Παύλον εξέγγενε ψών κοσάραν, δεδέκαινα τον ηγαρίατ για το μεσημέρ. Όλε κάτσαν ολόερα. Ο Ιωρίκας ένοιξε το μπουκάλ και γόμωσεν τα ποτήρια. «Ελάτε παιδεία, συμνήμη τη Λεωνίδα». Έπανε και αρχίνεσαν την καλατσί. Ο λίγον πλάκικα εστάθεν έναν αστυνομικών αυτοκίνητον. Από πες εξέβεν ένας αστυνομικός και έρθενε σούμωσενας. «Τι κάνετε εσείς εδώ? Ποιοι νομίζετε πως είστε? Εδώ είναι δημόσιος χώρος, δεν είναι ταβέρνα. Ποτά, φαγητά απαγορεύονται. Μαζέψτε τα όλα και δρόμο. Μη σας πάω στο τμήμα. Δρόμο είπα τώρα». Ο Ιωρίκας εσκόθεν: «Κύριε αστυνομικέ, εμείς παλαλά και φτάμε. Κι κρούουν και πέρωμε. Κάθομες ήσυχα, κανάν κι πειράζουμε. Πουλούμε πράγματα στα μπαζάρια για να βγάλουμε το ψωμίνι μου. Οικογένειες έχουμε. Ο σήμερον, αφού η στράτα μου να παδακές περάν, στάθαμε ο λίγο να δακά εμπροστά στο άγαλμαν να τιμούμε τι παλαιούς Έλληνες. Άρα τι ήταν Έλληνες? Αγούρ με τα κάκαλα. 300 νομάτ εγάμεσανε όλων των στρατών της Περσίας. Και ο Λεωνίδας, βασιλέας και βασιλέας, τα κάκαλα ίσα με το χώμαν έφταναν. Καμία και
κρύφκου του από πισανθρόψατ, πάντα εμπροστά με το σπαθήν σωσέρνατ, αίκ βασιλιάδες ατόρα και βριούνταν. Άρια τα τόπα κάθομαι σαδακά, θα πίνουμε απέναν ποτηρόπων συμνήμινα των, θα καλατσεύουμε ο λίγων για την ιστορία νεμούν και πάμε στο σπίτι να πάουμες. Ατίν αξίσνατο. Εσύ κύριε αστυνομικέ που εγενέθες και τράνινες στην Ελλάδαν, ας εμάς καλείουν εξέρτς τα πράγματα. Για πέι με ατόρα, ντο έντον και βρέθαμε σαν τα χάλια. Θα αξιών μας ο Θεόν κάποτε να έχουμε κυβέρνηση που θα πονεί για την πατρίδα. Ατόρα οι 300 που κάθονται στη Βουλήν μόνο καλατσία είναι. Οντες έχνε συμβούλιον και απές στη Βουλήν οι μισοί κοιμούνταν. Άλπα τσαφίζνε τα κάκαλα του. Και να είχανε πα τα κάκαλα. Ή Μάρτα, λευτοκάρια, εκείνα πατζούφα είναι. Ο αστυνομικός εχαμοέλασε. Εντάξει, μόνο τα σκουπίδια μην αφήνετε εδώ. Να, εκεί είναι ο κάδος. Έδειξε ένας με το σέρνατ που είναι ο κάδος και δεύεν πλάν. Τα παιδεία έπαν απέναν ποτηρόπον κι άλλο, είπαν κάμποσα ιστορίας για τη ζωή, για τη δουλεία και σκόθαν. Ο Πάντζον εσέρεψεν όλεν δεπέμναν ασοφαγοπότνατον σε ένα σακουλαπές και πήγαν έσυρενα τα σονκάδων. Όλοι πήγανε κάτσανε σαλάντασατον και δρόμο στο σπίτι. Αύριο το πρωί αξάν ενωρίς τα σκούνταν.